της Λέσβου συναντάμε το Σίγρη, μικρό ψαράδικο χωριό με ωραία παραλία και ιδιαίτερα βαρύνουσα σημασία, που διαδραμάτισε σπουδαίο ρόλο στο ιστορικό διάβα του νησιού. Εκεί βρίσκεται το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Απολιθωμένου Δάσους και λίγο έξω από το χωριό, σε μια μεγάλη έκταση, το πάρκο του Απολιθωμένου Δάσους Ιγρίου, όπου εκτίθενται δεκάδες απολιθωμένοι κορμοί, συνθέτοντας έτσι ένα μοναδικό μνημείο της φύσης ηλικίας 20 εκατομμυρίων ετών. Στη χερσόνησο του χωριού δεσπόζει το οθωμανικό καλοδιατηρημένο κάστρο του Σιγρίου με την εντυπωσιακή πύλη του. Νότια του Σιγρίου βρίσκεται το πέτρινο χωριό Ερισσός, η πατρίδα της Απφούς και του Θεόφραστου. Διασχίζοντας τον καταπράσινο κάμπο της, καταλήγουμε στο επίνιό της, το τουριστικό θέρετρο της σκάλας Ερεσσού, τόπος όπου η φωτεινότητα του ήλιου είναι μοναδική στον ελλαδικό χώρο και η θάλασσα είναι η πιο κρυσταλλένια. Πάνω στην αμμώδη παραλία υπάρχουν ταβερνάκια, όπου οι λάτρεις του καλού φαγητού μπορούν να δοκιμάσουν τις ντόπιες γεύσεις.